συνετάξουν τον Χριστό. Και προσκύνησον αυτό. Προσκύνω Πατέρα Υιον και Αγίον Πνεύμα, διά ομοούσιον και αχωριστός. Ευλογητός ο Θεός, ο πάντας ανθρώπους έρος ότι είναι της επίγνωσης να την δεχτεί, ίδια είναι της ουσιότητας των ιών των ήλων. Του Κυρίου δεχτών κυριολέτων. Δέσποτα Κύριε Θεός ημών, τους κάλεσε το βούλος του Αλεξάνδρου, το Άγιο του Πόδημα και καταξύσσον αυτών της μεγάλης παύσης χάρτης του Αγίου σου Βαπτίσματος. Απόδεισον αυτή την παριότητα και ανακαίνισον αυτόν εις τη ζωή την αιώνιον. Και πλήρωσον αυτόν εις του Αγίου σου Πνεύματος δυνάμεως, εις ένωση του Χριστού σου, ή να μη χαίρει η τέκνος σωματωσή, αλλά τέκνον της βασιλείας, ευλογία και χάρη του μονογενού σου Υιού, με εθνού ευλογητός, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την οικιαή και στους αιώνες των αιώνων. Δόξα σου ο Θεός επίσημο και δόξα σου, Χριστός ο αληθινός σου, ως ημών τις πρεδίες της Παναγίας από τη μικρός και εσίας του δημιουργόξου, προφήτου του προδρόμου και από Χριστού Ιωάννου, τον Αγίον Εδόξου και Καλυνίκων, τον Οσού Πατέρων ημών, τον Αγίον Γελικαίος και Πατώρων, τον Κυριακής, τον Αγίος Πατρός ημών Αλεξάνδρου, Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως, και πάνω τον Αγίον Ελεήση και σώσει εμάς τον αθώος και πλάθος. Χριστός ανέστη και νεκρό, θανάτων θάνατον πατήσας, και έτησε την μνήμα στη ζωή χαρίς άμενο.